Γεια σας και καλώς ήρθατε. Στο σημερινό βίντεο θα σας προτείνω κάποιες ιδέες με πράγματα που μπορείτε να κάνετε το καλοκαίρι με τα παιδιά σας, είτε οικογενειακά, είτε περνώντας λίγο χρόνο ξεχωριστά με το κάθε παιδί. Και επειδή γενικά αποφεύγω να μοιράζομαι τα παιδιά μου στο ίντερνετ, σήμερα τα πλάνα θα είναι από μια χαλαρή μέρα που είχαμε στο σπίτι και μια βόλτα που κάναμε έξω. Αυτά λοιπόν θα δούμε σήμερα, ελπίζω να σας αρέσει το λίγο διαφορετικό βίντεο και πάμε να ξεκινήσουμε. Καταρχάς, θέλω να σας πω πως ό,τι υπάρχει στη λίστα σήμερα δεν περιλαμβάνει καθόλου οθόνες. Αυτό δεν σημαίνει πως τα παιδιά δεν έχουν καθόλου χρόνο μπροστά στις οθόνες, βλέπουν και κάποια βίντεο στην τηλεόραση και μπορούν να παίζουν και λίγο με το κινητό. Φυσικά όλα αυτά σε περιορισμένο χρόνο. Είναι επίσης όλα απλά για να μπορείτε εύκολα να τα κάνετε μαζί, χωρίς περίπλοκες διαδικασίες και χωρίς να απαιτούν ιδιαίτερη προετοιμασία. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε με το πρώτο, που είναι οι χειροτεχνίες ή οι κατασκευές. Υπάρχουν άπειρες ιδέες στο διαδίκτυο, μπορείτε να αγοράσετε τα υλικά που θα χρειαστείτε και να φτιάξετε κάτι μαζί. Δεν χρειάζεται όμως να είναι κάτι περίπλοκο, η πιο απλή και εύκολη ιδέα είναι να εκτυπώσετε χρωμοσελίδες από το ίντερνετ, ό,τι αρέσει στον καθένα και να καθίσετε μαζί να ζωγραφίσετε και να μιλήσετε. Δεύτερη ιδέα είναι να φυτέψετε μαζί λουλούδια. Πηγαίνετε μαζί να διαλέξετε λίγα που σας αρέσουν. Αν πάλι τα παιδιά σας είναι μικρότερης ηλικίας ή δεν έχετε ιδιαίτερη εμπειρία όσον αφορά την κυπουρική, προτιμήστε κάποια οικονομικά λουλούδια που δεν χρειάζονται ιδιαίτερη φροντίδα. Ρωτήστε στο φυτόριο τι έχουν να σας προτείνουν, αν χρειάζονται πολύ νερό, ήλιο κτλ. Συνεχίζουμε με βόλτες ή εκδρομές στη θάλασσα και στη φύση. Οι διακοπές στη θάλασσα είναι ίσως κάτι συνηθισμένο που κάνουν οι περισσότεροι κάθε χρόνο. Μπορείτε επιπλέον να κάνετε κάποιες κοντινές εξορμήσεις σε μέρη με φυσικά τοπία. Ειδικά αν εργάζεστε και έχετε φορτωμένο πρόγραμμα, οι εκδρομές αυθημερών σε μέρη με βουνά, θάλασσα ή δάση είναι τέλειες. Ετοιμάστε φαγητά και σνακ από το σπίτι αν θέλετε να σας βγουν πιο οικονομικά. Και για να σας λέω λίγο τι γίνεται και στο βίντεο, εδώ ετοιμάζω βάφλες. Έφτιαξα διπλή δόση. Τη μία την έφαγαν τα παιδιά το συγκεκριμένο πρωί και την άλλη την έβαλε στην κατάψυξη για κάποια άλλη μέρα. Εδώ παίρνω ό,τι βούτυρο έχει μείνει από αυτό που έλειωσε στο τηγάνι και το βάζω στη βαφλιέρα. Και εδώ σας δείχνω το μείγμα, το οποίο δεν μου βγήκε και τόσο καλό και θέλω να σας πω τι έκανα για να μην κάνετε το ίδιο λάθος. Παρόλο που το κοσκίνησα, το έριξα όλο μαζί και όχι λίγο-λίγο όπως λέει η συνταγή. Βέβαια βγήκε μια χαρά, τα παιδιά το έφαγαν κανονικά χωρίς κανένα πρόβλημα. Συνεχίζουμε με τα λογοτεχνικά βιβλία. Γενικά είναι πολύ καλό να διαβάζουν τα παιδιά λογοτεχνικά βιβλία και μόνο τους. Όμως θεωρείται ιδιαίτερα ωφέλιμο από τους ειδικούς να διαβάζουμε κι εμείς οι γονείς κάτι σε αυτά μέχρι και την ηλικία της εφηβείας. Τα βράδια πριν τον ύπνο είναι μια καλή στιγμή όπου όλοι είμαστε πιο χαλαροί. Αν δεν μπορείτε να το καθιερώσετε κάθε βράδυ, μπορείτε τουλάχιστον να το κάνετε μερικές φορές την εβδομάδα. Είναι μια τέλεια ευκαιρία για συζητήσεις με βάση τα ερεθίσματα που θα πάρουν από αυτά που διαβάζετε. Εδώ αλλάζω το βάζο από το προζύμι, κάτι που χρειάζεται να γίνεται τακτικά, όπως βλέπετε έχει ελαιρωθεί αρκετά. Ήθελα απλώς να σας δείξω τη διαδικασία για να δείτε πόση λίγη ποσότητα είναι αρκετή, ώστε να μπορέσει αυτό ξανά να ζωντανέψει όταν το αναπιάσουμε, να φουσκώσει και να γίνει ωραίο. Ειδικά τώρα το καλοκαίρι είναι μια πολύ καλή περίοδος, φουσκώνει γρήγορα και γι' αυτό μου αρέσει να το χρησιμοποιώ ακόμα περισσότερο. Και εννοείται ότι το χρησιμοποίησα και στις βάφλες, θα βρείτε τη συνταγή κάτω στην περιγραφή αν σας ενδιαφέρει. Και συνεχίζουμε με τη λίστα. Κάτι άλλο λοιπόν που μπορείτε να κάνετε είναι να οργανώσετε βραδιές με επιτραπέζια παιχνίδια. Είναι ένας όμορφος και εύκολος τρόπος για χρόνο με όλη την οικογένεια. Μπορείτε επίσης να προσκαλέσετε και φίλους ώστε να γίνει πιο διασκεδαστικό. Φτιάξτε popcorn, παραγγείλτε ή φτιάξτε πίτσες ή κρέπες και καθίστε όλοι γύρω από το τραπέζι. Για μικρότερα παιδιά, κάντε κάτι αντίστοιχο στο πάτωμα του σαλονιού, για παράδειγμα κάτι με τουβλάκια, πάζλ, πλαστελίνες κτλ. Κάτι άλλο που προτείνω να κάνετε είναι το πρωινό στο μπαλκόνι ή στον κήπο ή φυσικά οποιοδήποτε γεύμα. Το πρωινό είναι απλώς πιο εύκολο γιατί δεν θέλει ιδιαίτερη προετοιμασία. Λίγα φρούτα κομμένα, γάλα ή χυμός και μερικά κρουασανάκια είναι αρκετά για να κάνουν τη μέρα μας λίγο πιο ξεχωριστή και ιδιαίτερη.
Εδώ με είδατε να φτιάχνω μπριζόλες. Τις έβγαλα από την κατάψυξη, ήταν 6 και τις είχα αγοράσει για όλη την οικογένεια. Επειδή όμως είναι νηστεία και εμείς δεν τρώμε και τρώνε μόνο τα παιδιά κρέας, ήθελα να μαγειρέψω μόνο τις 3 και δεν ήθελα να ανάψω το φούρνο μόνο για αυτές, οπότε προτίμησα να τις βάλω στο τηγάνι. Με το καπάκι έγιναν πάρα πολύ μαλακές, άρεσαν πολύ στα παιδιά, οπότε σκέφτηκα να σας δείξω όλη τη διαδικασία για να το έχετε σαν ιδέα. Τις άλλες 3, αφού τις μαρίναρα, τις έβαλα στο ψυγείο για την επόμενη μέρα. Επόμενη στη λίστα είναι η βραδινή προσευχή, την οποία προτείνω να κάνετε όλοι μαζί. Αν δεν το κάνετε ήδη, τώρα είναι καλή περίοδος να αρχίσετε και να το καθιερώσετε για όλο το χρόνο. Φτιάξτε μια γωνία σε κάποιο μέρος του σπιτιού όπου θα προσεύχεστε. Αν δεν έχετε χώρο, ένα ράφι είναι αρκετό. Κρεμάστε εκεί όσες εικόνες έχετε, βάλτε ένα κεράκι που θα ανάβετε κάθε βράδυ και ό,τι άλλο σας αρέσει. Εμείς πήραμε μικρά παιδικά προσευχητάρια και διαβάζει ο καθένας από λίγο, ανάλογα βέβαια με την ηλικία του κάθε παιδιού. Πρώτα ανάβουμε το κερί και στο τέλος το σβήνουμε. Όλη αυτή η διαδικασία αρέσει στα παιδιά. Δεν το κάνουμε όμως κάθε βράδυ, όταν τα παιδιά είναι κουρασμένα κάνουμε προσευχή στα κρεβάτια τους. Αυτό που βλέπετε είναι ένα μαγνητάκι, το οποίο βάζω στη ραπτομηχανή για να βγαίνει ίσιο το γαζί. Με βολεύει πάρα πολύ, κόστισε 1 ευρώ νομίζω περίπου και το αγόρασα από το Shein. Κάτι άλλο που μπορείτε να κάνετε είναι να φτιάξετε γλυκά ή παγωτό. Κάποιο γλυκό ψυγείου ή μία συνταγή για παγωτό με λίγα και εύκολα υλικά είναι αρκετά. Αν δεν έχετε πολύ χρόνο ή τα παιδάκια σας είναι πολύ μικρά, αγοράστε έτοιμο παγωτό και διάφορα διακοσμητικά ζαχαροπλαστικής για να τα φτιάξετε όπως θέλετε. Πολύχρωμη τρούφα, μπισκότα, έτοιμα χωνάκια, σιρόπια κτλ. Αυτές είναι κάποιες ιδέες που προτείνω για να περάσετε όμορφα το καλοκαίρι με τα παιδιά σας. Αν θέλετε περισσότερες ιδέες, μπορείτε να διαβάσετε το αντίστοιχο άρθρο στο blog και θα βρείτε το σύνδεσμο κάτω στην περιγραφή. Όπως βλέπετε, δεν χρειάζονται ιδιαίτερες διαδικασίες. Τα παιδιά θέλουν το χρόνο μας και την προσοχή μας. Αυτά να τους δώσουμε, εκείνα θα είναι χαρούμενα, αλλά και εμείς φυσικά. Εύχομαι να περάσετε όμορφα το καλοκαίρι σας και να δημιουργήσετε πολλές οικογενειακές αναμνήσεις. Σας ευχαριστώ που ήσασταν και σήμερα εδώ. Θα τα ξαναπούμε σύντομα στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!